Ορκίζομαι είναι ψεύτες. Δειλοί, άναδοι. Φυλάκες. Μας έχουν πήξει τα αρχίδια. Κατασκηνώνουμε κατά τα σπίτια των εχθρών. Σχεδιάζω φόνους λες κι είμαι ο Μάικλ Κορλεόν. Έχω κάνει τόσα και ξέρω με θέλουνε νεκρό. Ξέρουν δεν φοβάμαι, πείτε τους ότι ανυπομονώ. Πίνω τόσα γάρα που δυσκολεύομαι να προφέρω. Σκάμε την ομάδα και τα κάνουμε όλα μπουρδέλο. Είμαι μικρός μα όχι χαζός, στα χίδια μου κάνω ό,τι θέλω. Μιλάνε πολύ γι' αυτό, αν τους κάνω κακό δεν φταίω. Άμα θέλεις φρίμπα πάρε τίλτοχο με το 50. Κατά λίγο τμήμα δεν μιλά ποτέ για όσα είδα. Άμα θέλεις beef σε πατάμε σαν κατσαρίδα. Έξω με τον όσπα και χασλάρουμε όλη τη νύχτα. Τι κοιτάζε βλάκα, θα σου πάρω τη ψυχή. Ο μπρο μου κρύβει το μαχαίρι, ορκίζομαι ανυπομονή. Να κάνεις το λάθος και να σου πάρει τη ζωή. Ελεύθερος τε φίλους και εχθρούς από τη φυλακή. Κάναμε τόσες θυσίες για τα χρήματα. Μου λένε μη σκοντάψεις, πρόσεχε τα βήματα. Όσοι ήταν πάντα δίπλα μου στα δύσκολα, αυτοί θα τρώνε μαζί μου κι όταν πάψιλα. Κάναμε τόσες θυσίες για τα χρήματα. Μου λένε μη σκοντάψεις, πρόσεχε τα βήματα. Όσοι ήταν πάντα δίπλα μου στα δύσκολα, αυτοί θα τρώνε μαζί μου κι όταν πάψιλα. Πως είμαι απειλή, γι' αυτό θέλουν να με φάνε. Πρέπει να τους αποδείξω ότι δεν μ' ακουμπάνε. Είναι δειλοί, στα μάτια δεν μας κοιτάνε. Το ανοίγω τρύπες, πέφτει κάτω και μετά τον πατάμε. Είμαι θυσμένος, χωρίς χόρτο δεν με παίρνει ο ύπνος. Για τον άδερφο μου σφάζω μαγκαρότο τον τίτο. Στη γειτονιά έχουμε μάθει να μην κάνουμε πίσω. Είναι ψεύτες, μου τις πάνε, δεν τους νιώθω τελείως. Αν θέλει beef θα φροντίσω να τον κάψουν οι σφαίρες. Ο πάνω στον βγάζει νοκάουτ και εγώ το αδειάζω τις τσέπες. Οι φίλοι μου στη φυλακή ξέρω μετράνε τις μέρες. Και οι άλλοι έξω χωρίζουν κιλά μες στις γκαρσιονέρες. Τόσες φορές με έχουν προδώσει πως να εμπιστευτώ. Μάλλον δεν ξέρουν να χτιμάνε κάποιον αληθινό. Το σουρουφιάνι ξέρω θέλουνε να πάθω κακό. Μα θα πεθάνουν αν πειράξουν κάποιον που αγαπώ. Κάναμε τόσες θυσίες για τα χρήματα. Μου λένε μη σκοντάψεις, πρόσεχε τα βήματα. Όσοι ήταν πάντα δίπλα μου στα δύσκολα, αυτοί θα τρώνε μαζί μου κι όταν πάψιλα. Κάναμε τόσες θυσίες για τα χρήματα. Μου λένε μη σκοντάψεις, πρόσεχε τα βήματα. Όσοι ήταν πάντα δίπλα μου στα δύσκολα, αυτοί θα τρώνε μαζί μου κι όταν πάψιλα. BG Sounds got that fire.